Ανεμοζάλη ήτανε, κακιά και αγριεμένη, νύχτα του πόνου ήτανε, νύχτα σκοτεινιασμένη. Όπου τα φίδια κρύβονται βαθιά μέσα στο χώμα κι όλοι την πόρα σκιάζονται και τα βουνά ακόμα. Γυρνάει η λάμια η άγρια, το στόμα της ανοίγει και κρύβεται μες στη σπηλιά να φάει το κυνήγι. Κι ο δράκος που ξενύχταγε τη νύχτα τη μεγάλη τώρα εκρύβηκε κι αυτός απ' την ανεμοζάλη. Κι αυτή σφυρίζει και βροντά και ακούγεται με λόγο. Έβγαλε δέντρα και κλαριά, εχάρασε το λόγο. Παλεύει με τα σύννεφα, διώχνει και το φεγγάρι για να πλησιάσει απάνω της νύχτας στο σκοτάδι. Γιατί κρυμμένα κρύβονται όλα τα αστέρια δάμα? Γιατί αγριά η θάλασσα θολώνουν τα ποτάμια? Γιατί μου γκρίζουν τα βουνά? Γιατί το χιόνι λιώνει? Τι είναι το κακό που γίνεται? Γιατί δεν ξημερώνει? Δεν ξημερώνει η νυχτιά. Ο πόνος δεν θα στρέξει της μαύρης μάνας, το καημός δεν την αφήνει να φέξει. Που σε ένα λόγο φώναζε την ίδια μοναχή της και την πατρίδα πάνω να έβρει το παιδί της. Ποια είσαι εσύ άκαρδη, όπου σε λένε πατρίδα? Γιατί μου πήρες τη χαρά τη μόνη μου ελπίδα? Έλα να πολεμήσουμε και αν θες έλα μπροστά μου. Και πώς δεν ακούς τα τόσα δακρυά μου? Όταν μου γέλασες στο γιο, κληρή κακιά πατρίδα, πώς ήρθες ψεύτρα άκαρδη στη φτωχική καλύβα και μου τον εξεγέλασες με πλανεμένα λόγια που πλάθουν όνειρα τρανά στα μάτια σου τα φλόγα. Μαζί σου έτρεξα κι αυτός και μου είπε ξαγισμένος: «Μην κλαις, μανούλα μου γλυκιά, δεν άρθω δοξασμένος». Πέρασε τόσος καιρός κι ήρθε μια μαύρη μέρα. Σκοτίνιασε ο ουρανός και μαύρισε για μένα. Το διαλαλήσαν στο χωριό το μαύρο το χαμέρι, της χείρας το ξανθό το γιο, πικρό το χιχαρτέρι, το μαύρο βόλι του εχθρού, στην άγρια τη μάχη που από το αίμα βάψανε του καλεγκρό του η βράχη. Με άγρια χρεματίσματα, με σκιόνια μαύρα, πρωτερά σαλπίσματα, μες της φωτιάς τη λάβρα. Από σέκα πατρίδας το όνομα μου το ζωντανέψει. Πώς ήρθες ψεύτρα άκαρδη, το γιο μου να μου κλέψεις? Απ' τη φτωχή μου αγκαλιά ήρθες να τον αρπάξεις, να μου ξεσχίσεις την καρδιά και να μου την χαράξεις. Δώσ' μου τον πάλι, είτε μη, έλα μες στο λαγάδι, να σε ξεσχίσω σαν στοιχιό μες στα άγρια σκοτάδι. Αυτά είπαν έλεγε κι ο λόγος αδειχούσε κι ανεμοζάλη φώναζε, το πλάμα τη βοηθούσε. Ξάφνου αγίγει ο ουρανός, ενόμιζες να κάψει. Η μάνα γύρισε να δει μες στην ουράνια λάμψη και είδε την 3 φορές φιλότιμη μητέρα, απ' του ουρανού την ομορφιά, απ' του ουρανού τη μέρα, το παραδείσου τη χαρά ο λόγος ευαλμένων, το γιο της, πιο ομορφότερο, δαφροστεφανωμένο. Και δίπλα του στεκότανε με φόρεμα αγγέλου η δόξα η ολόξατη μουράνιο χαμογέλιο. Και με χαρά και ελπίδα εγύριζε φωνάζοντας «Γλυκιά, γλυκιά πατρίδα».